πριν ακόμα τελειώσω το σχολείο, ήξερα με τι ήθελα να ασχοληθώ. Έτσι ξεκίνησα να σπουδάζω στη σχολή Βακαλό, συγκεκριμένα πριν από 10 χρόνια. Στην αρχή ήμουν λίγο πιο δειλή, πιο φοβισμένη, είχα φρένο στη φαντασία μου, δεν ήμουν τόσο επιμελής όσο οι συμφοιτητές μου και όσο αργότερα έγινα στο μάστερ. Και όταν με τον καιρό συνειδητοποίησα το εύρος των γνώσεων που μου προσφέρει η σχολή, κατάλαβα ότι ήταν το μέρος στο οποίο έπρεπε να βρίσκομαι για να πετύχω τους στόχους μου. Τα διαφορετικά μαθήματα και η εμπειρία των καθηγητών μας, δεδομένου ότι όλοι είναι άνθρωποι καταξιωμένοι στον χώρο του design, με βοήθησαν να λειτουργώ συνδυαστικά και να εφαρμόζω τις γνώσεις μου και σε άλλους τομείς, πέρα από το έπιπλο και την αρχιτεκτονική που με ενδιαφέραν εκείνη την περίοδο, και προέκυψε και η σκηνογραφία με αυτόν τον τρόπο. Χάρη στις αστήρευτες γνώσεις του κ. Σαραντόπουλου και στην όθησή του, κατάλαβα ότι η σκηνογραφία είναι ένας τομέας με τον οποίο οπωσδήποτε πρέπει να ασχοληθώ. Ήταν μια πολύ μεγάλη μου αγάπη και το θέατρο και δεν είχα ασχοληθεί ποτέ σε θεωρητικό επίπεδο στο παρελθόν. Στη Βακαλό έμαθα να οργανώνω το χρόνο μου, να είμαι συνεπής στις εργασίες μου και στα deadline μου, να οριμάζω σαν καλλιτέχνης, αλλά και σαν άνθρωπος και το πιο σημαντικό, να μάθω να δέχομαι την κριτική όσο αυστηρή και αν είναι αυτή. Δεδομένου ότι το επάγγελμα του σκηνογράφου βασίζεται ως επιτοπλίστων σε δημόσια έκθεση, επομένως η κριτική είναι κάτι αναπόφευκτο. Ένα σημαντικό όμως, ένα εξίσου σημαντικό εφόδιο που μου έδωσε η σχολή είναι το γεγονός ότι με έμαθε να τολμώ να βάζω τον πύχη πιο ψηλά από όσο νόμιζα ότι μπορώ να φτάσω και να τον ξεπερνάω μερικές φορές. Τα χρόνια στη σχολή ως φοιτήτρια ήταν φανταστικά. Ήταν η μετάβαση από το Λύκειο σε μια νέα κατάσταση, όπου ουσιαστικά ξεκινούσαν και πιο σοβαρές μας ευθύνες. Το κλίμα μέσα στην τάξη, οι συμφοιτητές, οι καθηγητές, οι ατελείωτες συζητήσεις μετά το μάθημα της ιστορίας της τέχνης με τον κύριο Τσάβαλο, τα νέα πράγματα που μαθαίναμε συνέχεια και πάρα πολλά άλλα, σίγουρα αποτελούν αναμνήσεις ευχάριστες για κάθε συμφοιτητή μου, πιστεύω. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν κάποια περιστατικά τα οποία συχνά τα αναπολώ. Ένα από αυτά είναι το στήσιμο της καλοκαιρινής έκθεσης. Είναι πολύ σημαντικό για κάθε σπουδαστή να έχει έργο του στην καλοκαιρινή έκθεση. Είναι πολύ ψηλό το επίπεδο. Συγκεκριμένα στο μάθημα της σκηνογραφίας, δεν θα ξεχάσω ποτέ τον κύριο Σαραντόπουλο, που πάντα έλεγε ότι οι μακέτες μας πρέπει να είναι αστραφτερές, τέλεια φινιρισμένες, τέλεια φωτισμένες, άρτια τα πασπαρτού, όλα με απόλυτη κλίμακα και πολύ άρτια. Και με αυτόν τον τρόπο δίναμε ζωή στο αμφιθέατρο. Κάτι άλλο που δεν θα ξεχάσω και τα αναπολώ έντονα, ειδικά αυτή την περίοδο, είναι τα ατελείωτα ξενύχτια που κάναμε την περίοδο της εξεταστικής. Επειδή το επάγγελμα του σκηνογράφου δεν έχει ωράριο. Δεν έχουμε αργίες, δεν έχουμε ρεπό, δεν έχουμε Κυριακές, δεν έχουμε γιορτές. Η ζωή μας είναι ένα μόνιμο τρέξιμο και ένα μόνιμο ξενύχτη. Συχνά λοιπόν αναπολώ εκείνες τις ώρες που στις 3 και στις 4 το πρωί έφτιαχνα ατελείωτους καφέδες για να βγάλω το επόμενο βράδυ, προκειμένου να είμαι συνεπής στα deadlines της επόμενης μέρας για την εξεταστική. Τέλος, κάτι που θα θυμάμαι για πάντα στη ζωή μου, γιατί ήταν και η αφετηρία μου ουσιαστικά στον χώρο του θεάτρου, ήταν ο πρώτος διαγωνισμός σκηνογραφίας στον οποίο συμμετείχα, τον οποίο φυσικά τον οργάνωσε η Σχολή Βακαλό. Παρόλο που δεν κέρδισα το έπαθλο και βγήκα δεύτερη σε σειρά, ο σκηνοθέτης της παράστασης, Γιώργος Καραμίχος, μου πρότεινε να συνεργαστούμε στην επόμενη παράσταση, στα πλαίσια του Low Budget Festival στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το 2012, και από τότε δεν σταμάτησα ποτέ να εργάζομαι ως σκηνογράφος. Η Βακαλό αναμφισβήτητα αποτελεί θεσμό και σημείο αναφοράς
στην ιστορία του design. Πάντα καινοτομή, καθώς είναι χτισμένη σε πολύ γερά θεμέλια από τους ιδρυτές της και από τους νεότερους συνεχιστές της. Αυτό οφείλεται σε πάρα πολλούς παράγοντες. Κατά τη γνώμη μου, ένας από τους πιο σημαντικούς είναι το γεγονός ότι οι καθηγητές και μαθητές είναι ένα. Οι μεν είναι πάντα πρόθυμοι να μεταλαμπαδεύσουν τις γνώσεις τους, πολλές φορές χωρίς φρένο, και οι δε, οι περισσότεροι με κριτική σκέψη, λαμβάνουν τις πληροφορίες και τις χρησιμοποιούν με σκοπό την πρόοδό τους, αλλά και την καθιέρωσή τους στο χώρο, παρά τις αντίξωες συνθήκες της εποχής μας. Η σχολή μας αποτελεί σπίτι για κάθε σπουδαστή και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι και οι καθηγητές αλλά και το προσωπικό της σχολής με κάθε τρόπο φροντίζουν να μας υπενθυμίζουν, είτε μέσω μιας συνέντευξης, μιας έκθεσης, ενός αφιερώματος, ότι εμείς οι απόφοιτοι, όσα χρόνια και αν περάσουν, πάντα θα ανήκουμε σε αυτή την οικογένεια που λέγεται Βακαλό. Και αυτό νομίζω ότι είναι η επιτυχία της.